Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Όπως βλέπετε κάτω έχω βάλει το Mini 4K το οποίο ήρθε στο κανάλι και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο για τους αρχάριους. Έναν οδηγό για αρχάριους λοιπόν για το Mini 4K, ένα drone το οποίο προορίζεται για αρχάριους, για τον χρήστη ο οποίος ίσως έρχεται πρώτη φορά σε επαφή με drone και ειδικότερα με drone της DJI. Μπορεί πριν να είχε κάποιο drone παιχνίδι και τώρα να έκανε το βήμα παραπάνω και να πήγε στο Mini 4K. Οπότε σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε επεξήγηση με απλά βήματα τι πρέπει να κάνουμε και πώς πρέπει να διαχειριστούμε το νέο μας απόκτημα που είναι το Mini 4K. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Αρχικά να σας πω ότι το DJI Mini 4K ή 4K, όπως θέλετε μπορείτε να το πείτε, βγαίνει σε δύο εκδόσεις. Η μία έκδοση είναι η απλή έκδοση που έχω εγώ αυτή τη στιγμή εδώ πέρα μπροστά και θα δείξουμε και είναι το drone, η μπαταρία και το χειριστήριο, νη ένα αλλά καινούρια έκδοση, και η δεύτερη έκδοση του DJI Mini 4K είναι η Fly More Combo που λέμε, που είναι το drone, 3 μπαταρίες, φορτιστή μπαταριών και πάλι το χειριστήριο νη ένα καινούρια έκδοση. Θα περιγράψουμε εδώ πέρα τα πράγματα που έχω μπροστά μου. Θα ξεκινήσω με την περιγραφή του χειριστηρίου. Το χειριστήριο είναι αυτό, εάν δεν το έχετε ξαναδεί, μπορείτε να το έχετε ξαναδεί και να μην το έχετε ξαναπιάσει, οπότε θα πάμε να πούμε και τα κουμπάκια του λίγο γρήγορα. Είναι πάρα πολύ απλό χειριστήριο, όμως πάρα πολύ καλό και έχει αποδείξει την αξία του. Ακόμα και τα καινούργια μοντέλα που είναι το i3, το πιο καινούριο, είναι ακριβώς το ίδιο, απλά έχει αλλάξει η τεχνολογία εσωτερικά. Απ' έξω η εργονομία είναι ακριβώς η ίδια. Τα μοχλάκια του χειριστηρίου βρίσκονται στην κάτω πλευρά και μπαίνουν και βιδώνουν εδώ πέρα για να σχηματίσουν το χειριστήριο. Τα ξεβιδώνουμε, τα βγάζουμε και με αυτόν τον τρόπο έχουμε το χειριστήριο. Όταν τελειώσουμε τη χρήση τα βάζουμε πίσω έτσι ώστε να μπορέσουμε να το αποθηκεύσουμε πολύ εύκολα. Εν συνεχεία έχουμε τα τρία μπροστινά κουμπάκια. Το ένα είναι για να το ανοίγουμε και να το κλείνουμε, αλλά και για να ελέγχουμε το ποσοστό της μπαταρίας. Μία φορά ελέγχουμε το ποσοστό της μπαταρίας, το πατάμε μία γρήγορα και το κρατάμε και ενεργοποιούμε το χειριστήριο. Το πατάμε μία γρήγορα και το κρατάμε και απενεργοποιούμε το χειριστήριο. Εν συνεχεία έχουμε το pause button, το κουμπί παύσης ή το return to home. Αν το πατήσουμε αυτό εν ώρα πτήσης γυρνάει τον drone πίσω σε εμάς χωρίς να κάνουμε κάτι στην εφαρμογή της οθόνης του κινητού. Και επίσης έχουμε τον κεντρικό διακόπτη με τον οποίο διαλέγουμε τα διαφορετικά mode. Το πρώτο mode και το κλασικό είναι το normal, αν το πάμε αριστερά είναι το cine mode, το αργό δηλαδή, και αν το πάμε δεξιά είναι το sport mode, το γρήγορο δηλαδή. Σε αυτό το σημείο θα μιλήσω και για αυτά τα κουμπάκια που βρίσκονται στην πάνω αριστερά και στην πάνω δεξιά γωνία. Στην πάνω δεξιά γωνία είναι το κουμπάκι με το οποίο αλλάζουμε τα mode φωτογραφίας και βίντεο, δηλαδή αν είμαστε σε βίντεο το πατάμε και πηγαίνει σε φωτογραφία και αν είμαστε σε φωτογραφία αντίστοιχα πηγαίνει σε βίντεο. Και το FN είναι ένα προγραμματιζόμενο κουμπάκι με το οποίο κάνουμε διάφορα. Π.χ. η πιο απλή λειτουργία είναι ότι όταν το πατάμε μία φορά συνήθως η κάμερα πηγαίνει προς τα κάτω, ή αν το πατάμε και χρησιμοποιούμε και το roller από πίσω τότε κάνει zoom. Η πάνω πλευρά του χειριστηρίου είναι αυτή, έχει το roller όπως το είδατε και πριν λίγο και έχει και το shutter, ας το πούμε. Είναι ο διακόπτης με τον οποίο ξεκινάμε το βίντεο ή βγάζουμε φωτογραφίες. Μία φορά λοιπόν πατάμε, βγάζουμε φωτογραφία. Μία φορά πατάμε, ξεκινάμε να γράφει βίντεο και αν ξαναπατήσουμε σταματάει να γράφει βίντεο. Με το roller εδώ πέρα στα αριστερά κανονίζουμε το gimbal να πηγαίνει πάνω κάτω ανάλογα όπως το θέλουμε εμείς. Επίσης, εάν κάνουμε αυτό το σημείο προς τα πάνω, τότε θα δείτε ότι υπάρχει χώρος εδώ πέρα. Αυτό εδώ είναι η κεραία του χειριστηρίου, οπότε θα πρέπει να είναι ελεύθερη πάντα και σε αυτό το χώρο εδώ μπαίνει η συσκευή του κινητού μας τηλεφώνου. Βγάζουμε το καλωδιάκι πριν την τοποθετήσουμε, τοποθετούμε το κινητό, το καλωδιάκι στο πλάι του κινητού και εν συνεχεία έχουμε το χειριστήριό μας έτοιμο. Πηγαίνω από την πίσω πλευρά. Από την πίσω πλευρά δεν έχει να δούμε κάτι παρά μόνο τα λάστιχα εδώ πέρα που είναι για το grip για να μην μας γλιστράει. Και φυσικά το τελευταίο πράγμα που θα ήθελα να σας πω είναι η φόρτισή του, η οποία γίνεται με USB-C, με έναν κλασικό φορτιστή κινητού τηλεφώνου κατά προτίμηση γρήγορο για να φορτίσει γρήγορα και βρίσκεται από κάτω. Αφήνουμε λοιπόν στην άκρη το χειριστήριο και πάμε να δούμε λίγο το drone. Όπως σας είπα, το Mini 4K είναι ένα drone για αρχάριους, που σημαίνει και ένα απλό drone στη χρήση του και δεν έχει πάρα πολλά. Καταρχάς θα ξεκινήσω με το γεγονός ότι αυτή είναι η μπαταρία του, είναι πάρα πολύ απλή. Εδώ βλέπετε πάνω έχει ένα κουμπάκι το οποίο όταν θέλουμε να την αφαιρέσουμε, και θα σας το δείξω, το πατάμε και την αφαιρούμε. Όταν θέλουμε να την βάλουμε στον drone απλά το σπρώχνουμε. Θα σας το δείξω όμως σε λίγο. Πάμε να δούμε πώς ανοίγει το Mini 4K. Έρχεται έτσι. Αυτό είναι το προστατευτικό του gimbal και για να το ανοίξουμε κάνουμε αυτές τις κινήσεις
και έτσι ανοίγει το drone. Για να είμαστε έτοιμοι για πτήση θα πρέπει να αφαιρέσουμε και το κάλυμα του gimbal, το οποίο από κάτω έχει ένα κλειψάκι. Το κάνουμε έτσι προσεκτικά, δεν φοβόμαστε, αλλά δεν τα τραβάμε και πολύ και το gimbal είναι ελεύθερο και τώρα είμαστε έτοιμοι να πετάξουμε. Από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε ανοίξει το drone, για να βάλουμε την μπαταρία πίσω έχει αυτό το πορτάκι το οποίο ανοίγει έτσι και τοποθετείται η μπαταρία με αυτό το αυτάκι προς τα πάνω για να πιάσει τις επαφές. Το πιέζουμε, κάνει κλικ και είμαστε έτοιμοι, κλείνουμε και το πορτάκι και η μπαταρία έχει μπει σωστά και δεν βγαίνει. Τώρα, για τους χειριστές όπως εγώ που έχω την απλή έκδοση, για να φορτίζω την μπαταρία θα πρέπει να ενώνω το φορτιστή μου στο USB-C του drone, του Mini 4 4K. Στους φίλους οι οποίοι έχουν διαλέξει την combo έκδοση μπορούν να χρησιμοποιήσουν τη θήκη των μπαταριών για να φορτίσουν εκεί τις μπαταρίες και να τις φορτίσουν και όλες μαζί και πιο γρήγορα. Προφανώς είναι πολύ πιο βολικό να έχεις τον φορτιστή των μπαταριών. Και σε αυτό το σημείο θα σας βάλω ένα απόσπασμα από την παρουσίαση που είχαμε κάνει από τον οδηγό για αρχάριους που είχαμε κάνει για το DJI Mini 2 με τον φορτιστή μπαταρίας και τις μπαταρίες. Είναι ακριβώς το ίδιο για να έχετε μία άποψη και για αυτό το κομμάτι. Ο φορτιστής των μπαταριών είναι αυτός, σας δίνει μαζί δηλαδή και αυτή τη βάση φόρτισης η οποία φορτίζει 3 μπαταρίες. Η φόρτιση γίνεται από το USB-C. Επίσης, πατώντας αυτό εδώ το κουμπάκι βλέπετε πόσο τις 100, αν είναι άδειες, για αυτή είναι άδεια τώρα, έχει μία μπαταρία μέσα. Μπορούμε να τοποθετήσουμε και τις υπόλοιπες μπαταρίες εδώ πέρα. Βάζουμε και τις 3 και τις 2, τη μία. Όσες θέλουμε να φορτίσουμε, τοποθετούμε το φορτιστή στην θύρα USB-C και εν συνεχεία στην πρίζα μας και αρχίζουν και φορτίζουν οι μπαταρίες μία-μία. Τέλος, αυτή εδώ η μπαταριοθήκη, φορτιστής μπαταριοθήκη, γίνεται και power bank χρησιμοποιώντας αυτή την έξοδο USB εδώ με ένα καλώδιο USB σε USB-C. Μπορούμε να φορτίσουμε το κινητό μας τηλέφωνο σε περίπτωση που δεν έχει καθόλου μπαταρία. Αφού λοιπόν τελειώσουμε και με την μπαταρία, να σας πω ότι η κάρτα μνήμης μπαίνει και αυτή εδώ πέρα πίσω. Να βεβαιωθείτε ότι έχετε δει το βίντεο του καναλιού που προτείνω ένα συγκεκριμένο τύπο κάρτας μνήμης για να μην έχετε προβλήματα. Τραβάει 4K το μικρό drone αυτό. Μπορεί να είναι μικρό στο μάτι, αλλά η ποιότητα του βίντεο είναι καλή και χρειάζεται μια καλή κάρτα μνήμης. Δείτε το σχετικό βίντεο που έχω για τις κάρτες μνήμης. Μπαίνει εδώ, πιέζουμε, βγαίνει, πιέζουμε πίσω και ξαναμπαίνει. Ακούγεται ένα κλικ και ξαναμπαίνει. Μπορεί κάποιοι να με ρωτήσετε, μπορώ να το πετάξω χωρίς κάρτα μνήμης? Ναι, μπορείτε να το πετάξετε χωρίς κάρτα μνήμης, αλλά φυσικά η ποιότητα του βίντεο, επειδή θα γράφετε το βίντεο και οι φωτογραφίες θα κατεβαίνουν απευθείας στο κινητό, δεν θα είναι η καλύτερη. Θα είναι μέτρια προς κακή, γιατί θα είναι το βίντεο που θα βλέπετε την ώρα που πετάτε και όχι η πλήρης καλή ανάλυση που μπορεί να βγάλει αυτό το drone. Οπότε συνιστώ να πάρετε μια κάρτα, το κόστος είναι πάρα πολύ μικρό σε σχέση με το κόστος του drone. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς ανοίγει. Αυτό το drone, το DJI Mini 4K, είναι το ίδιο βέβαια με το DJI Mini 2 και Mini 2SE. Είναι ένα από τα ελάχιστα drone που δεν έχουν το διακόπτη ενεργοποίησης από πάνω, αλλά τον έχουν από κάτω. Για να το ενεργοποιήσουμε λοιπόν, γυρνάμε τον drone ανάποδα, πατάμε μία γρήγορη, τσεκάρουμε την μπαταρία και αν πατήσουμε μία γρήγορη και μία το κρατήσουμε, το ακουμπάμε, κάνει και αυτό τον ήχο και τώρα το drone είναι έτοιμο να πετάξει. Σε αυτό το σημείο θα πάμε να δείξουμε τις βασικές λειτουργίες της DJI Fly για αυτό το μικρό drone, για το DJI Mini 4K. Λοιπόν, μόλις ανοίξει όπως είπαμε θα δείτε κατευθείαν το βίντεο το οποίο φαίνεται από την κάμερα. Αν πάμε πάνω κάτω τη ροδελίτσα, θυμάστε που σας είπα ότι κάνει το gimbal πάνω κάτω. Και έχουμε εδώ βασικές πληροφορίες. Πάνω αριστερά βλέπετε που γράφει N-Mode, σημαίνει Normal Mode. Αν πάμε το κεντρικό διακόπτη είναι το Cine Mode αριστερά και δεξιά Sports Mode. Δίπλα λέει Unable to take off no GNSS. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχει πια δορυφόρους για GPS, που το λέμε εμείς τέλος πάντων. GNSS είναι το κανονικό γιατί δεν έχει μόνο GPS. Έχει και το Beidou, έχει και τα άλλα συστήματα άλλων χωρών. Το GPS είναι το αμερικάνικο και το ευρωπαϊκό φυσικά. Οπότε από τη στιγμή που δεν έχει πιάσει GNSS δεν μας αφήνει να απογειωθούμε. Κάτω αριστερά είναι το ρανταράκι το οποίο μας δείχνει την κατεύθυνση του drone αλλά και πού βρισκόμαστε εμείς σαν χειριστές ως προς το drone για να μπορέσουμε να το φέρουμε πίσω. Εν συνεχεία κάτω αριστερά εκεί πέρα που λέει H είναι το ύψος και από πάνω η ταχύτητα με την οποία παίρνει ύψος. Δεξιά είναι το D που λέει είναι το distance, δηλαδή η απόσταση από εμάς που έχει το drone και η ταχύτητα με την οποία κινείται ακριβώς από πάνω σε μέτρα ανά σεκόντ. Πιο δεξιά έχει πόσες ώρες βίντεο μπορούμε να τραβήξουμε, είναι
4K 30 frames per second το βίντεο, η ποιότητα του βίντεο που τραβάμε. Το EV έχει να κάνει με τον φωτισμό, εάν είναι πολύ φωτεινό είναι μέρος, αν είναι πολύ σκοτεινό. Θα τα δούμε αργότερα, αλλά μπορείτε να ανατρέξετε και σε παλαιότερα βίντεο που τα έχω εξηγήσει αυτά αναλυτικότατα. Και εν συνεχεία δεξιά είναι το Auto, το οποίο έχει να κάνει με τις αυτόματες ρυθμίσεις και αν το πατήσουμε μία φορά θα πάει στις manual ρυθμίσεις, τις οποίες τις αφήνουμε τώρα εντελώς. Συνεχίζοντας από τη δεξιά πλευρά προς τα πάνω θα δούμε το κόκκινο κουμπάκι, το οποίο είναι αυτό με το οποίο ξεκινάμε την εγγραφή του βίντεο και αντίστοιχα εάν το γυρίσουμε σε φωτογραφία τραβάμε φωτογραφία, και ακριβώς πάνω από το κόκκινο έχει ένα που είναι σαν film. Αν το πατήσουμε εδώ πέρα διαλέγουμε Photo, Video, Quick Shots και Πανόραμα. Πιο πάνω, η δεξιά, στην πάνω δεξιά γωνία, 3 τελίτσες, είναι το μενού. Και πάμε τώρα αριστερά, οι δορυφόροι που μας λέει ότι δεν έχει βρει, το σήμα, πόσο δυνατό είναι το σήμα του χειριστηρίου, μεταξύ του χειριστηρίου μάλλον και του drone, και αριστερά πόσο της 100 μπαταρία έχουμε. Θα πάω και μία στις φωτογραφίες και θα πάμε κάτω δεξιά, θα δείτε ότι πάλι υπάρχει auto, πόσες φωτογραφίες χωράει και είναι JPEG. Αν το πατήσουμε αυτό μπορούμε να βάλουμε και RAW μαζί, το οποίο είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Βέβαια αν το θέλουμε για χρήση στα social media δεν έχει καμία διαφορά, οπότε JPEG μόνο. Και πάλι βέβαια εάν κλικάρουμε εκεί πέρα που λέει Auto θα μας βάλει στις manual ρυθμίσεις, όπου εδώ μπορούμε να κάνουμε διάφορες αλλαγές. Το ίδιο συμβαίνει και στο βίντεο, πάλι μπορούμε να κάνουμε διάφορες αλλαγές. Έχω και σχετικά βίντεο για περισσότερες πληροφορίες. Λοιπόν, αυτές είναι οι βασικές. Ξέχασα να σας πω και το σημαντικότερο απ' όλα. Εάν πάτε αριστερά στο κέντρο της οθόνης, θα δείτε ότι υπάρχει ένα βελάκι ένας κύκλος με ένα βελάκι προς τα πάνω. Αν το πατήσουμε αυτό και το κρατήσουμε, τότε το drone θα απογειωθεί. Και αυτό είναι και το σημαντικότερο για το σημερινό μας βίντεο που έχει να κάνει με την χρήση του drone, γιατί τώρα θα πάμε έξω και θα κάνουμε μία απλή απογείωση, προσγείωση, λίγο να πάμε δεξιά, αριστερά, να δούμε πώς συμπεριφέρεται και να κλείσουμε το βίντεό μας. Και είμαστε έξω λοιπόν να πετάξουμε με το DJI Mini 4 Pro, να κάνουμε τις βασικές κινήσεις, προσγείωση, απογείωση, αριστερά, δεξιά, να δείξουμε τέλος πάντων τις βασικές λειτουργίες. Το έχω βάλει εδώ πέρα βλέπετε το Mini 4K, είναι πολύ μικρό, χωράει ακόμα και στο τυχείο εδώ πέρα. Οπότε πάμε να δούμε, μπαίνουμε μέσα στην εφαρμογή. Έχουμε πιάσει δορυφόρους, έχει 19 δορυφόρους, πάει φυσικά και παραπάνω, αλλά τώρα επειδή ίσως είμαι εδώ λιγάκι σε χαμηλότερο, όχι χαμηλότερο σημείο, σε σημείο με σκιά ας πούμε, το έδαφος εδώ πέρα κλείνει τον ουρανό. Αν είμαστε σε πιο ανοιχτό σημείο ή πιο ψηλά θα πιάνει και περισσότερους δορυφόρους. Λοιπόν, πάμε να απογειωθούμε, όπως είπαμε και πριν. Για να απογειωθούμε πηγαίνουμε αριστερά στο βελάκι στην οθόνη, αριστερά πατάμε μία φορά και take off και κρατάμε. Το DJI Mini 4K είναι στον αέρα, ελέγχουμε και την εφαρμογή, όλα φαίνονται καλά και πάμε να κάνουμε τις βασικές κινήσεις. Λοιπόν, ωραία, είμαστε εδώ σε αυτό το σημείο. Για να πάμε μπροστά, δεξής μοχλός προς τα πάνω. Για να πάμε πίσω, δεξής μοχλός προς τα κάτω. Για να πάμε πλάγια αριστερά, δεξής μοχλός αριστερά. Για να πάμε πλάγια δεξιά, δεξής μοχλός δεξιά. Για να στρίψουμε τώρα που κοιτάει η κάμερα, αριστερός μοχλός αριστερά για να στρίψουμε αριστερά και αντίστοιχα αριστερός μοχλός δεξιά για να στρίψουμε το heading που λέμε, προς τα που κοιτάει το drone και η κάμερα. Για να πάρουμε ύψος, αριστερός μοχλός προς τα πάνω και για να χαμηλώσουμε ύψος, αριστερός μοχλός προς τα κάτω. Αυτές είναι οι απόλυτα βασικές κινήσεις που πρέπει να γνωρίζουμε. Πρέπει να κάνουμε μαλακές κινήσεις, ποτέ αποτομιές και τέτοια πράγματα. Ξεκινάμε απαλά και δίνουμε μετά ταχύτητα και όποιες άλλες κινήσεις τις κάνουμε πάντα χωρίς να το κάνουμε απότομα. Για να έρθουμε τώρα να προσγειωθούμε,
Πάρα πολύ απλά, θα έρθω πάλι προς τα πίσω, θα έρθω με την όπισθεν. Και για να προσγειωθούμε, πολύ απλά πατάμε και κρατάμε τον αριστερό μοχλό προς τα κάτω. Αρχίζει και χάνει ύψος, μάλλον μειώνει το ύψος, και αν το πατήσουμε κρατημένο προς τα κάτω, το κρατάω ακόμα προς τα κάτω πατημένο, θα προσγειωθεί. Και αυτές ήταν οι βασικές λειτουργίες για το Mini 4K. Εδώ πέρα κλείσαμε τον οδηγό για αρχάριους για αυτό το μικρό drone, το οποίο ουσιαστικά είναι ίδιο με το Mini 2, αλλά είναι η καινούργια έκδοση, ας πούμε. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!